Χρόνια πολλά. Χρόνια. Πού ήταν τόσο μικρά κομματάκια. Happy birthday to you. Αυτά παιδικά κομματάκια. Αυτά είναι παιδικά που κόβει εδώ πέρα. Τόσο μεγάλο. Αυτό για μένα έπρεπε να είναι. Όχι, είναι μεγάλο. Θέλω ένα πιο μικρό. Έλα, εδώ. Εσύ λέει ότι είναι λίγο. Оксана. Γιάννη. Να ζήσεις. Γιαννάκη και χρόνια πολλά. Είναι Μεγάλος με άλλα μαλλιά. Με μαύρα μαλλιά. Με μαύρα μαλλιά. Πιο μεγάλο δεν μπορούσε να βγάλει. Εντάξει. Εντάξει. Μου το έκλειπτες. Πάτα το. Ευχαριστώ πολύ.